Έχεις κερατώσει ποτέ? Ναι, πολύ άσχημα. Ήσουν σε μεγάλη σχέση ή μικρή? Μικρή, όχι τόσο μεγάλη, δεν ήταν πολύ σοβαρή σχέση, αλλά ήταν κέρατο, δηλαδή βαρύ. Τι σε έκανε να το κάνεις αυτό, να κερατώσεις την κοπέλα σου? Κοίτα, έμαθα ότι με είχε κερατώσει αυτή και τρελάθηκα, δηλαδή δεν μπορούσα να φανταστείς πως πολύ. Και λέω ότι θα τη γαμίσω τώρα, θα την τελειώσω. Για τα απέδωση το έκανες αυτό? Κερατώνω και μετά μαθαίνω ότι δεν με είχε κερατώσει και ήταν ψέματα. Έχεις κερατώσει ποτέ? Όχι. Σε έχουν κερατώσει? Ναι. Ήταν μεγάλης διάρκειας ή ήταν σύντομη? Κοίτα, ήταν σύντομη, αλλά όχι και τόσο. Δηλαδή, ας πούμε, είχε κρατήσει ένα μήνα, αλλά πήγε πολλούς αυτή. Και εσύ πώς το έμαθες τι σε κεράτωσε? Ήταν ένας φίλος μου. Με κολλητό σου πήγε? Ναι. Σε πόνεσε αυτό? Κοίτα, μετά ξεκόψαμε με αυτόν, αλλά μετά, ξέρω εγώ, με χώρισε αυτή και μετά ξεκόψαμε με αυτόν. Έχεις απατήσει ποτέ? Ναι, Ήτανε κοπέλα σου σχέση μεγάλη? ναι, 2 χρόνια. Γιατί να απάτησες? Βαρέθηκα την εντωμεταξύ, δεν έκαμε τίποτε. Ευκέναμε τα έτσι βάτσα της, δεν έκαμε τίποτε. Βαρέθηκα την ένα σωρό. Το μετάνιωσες? Όχι. Γιατί πιστεύεις ότι απατάνε στις μέρες μας? Για κοπελούες που είναι πιο όμορφες, καλύτερο χαρακτήρα, λεφτά, τούτα. Σε έχουν κερατώσει ποτέ? Ναι, Ήταν μεγάλη σχέση? ναι. Ποιος ήταν ο λόγος θεωρείς που σε κεράτωσε η σχέση σου? Γούσταρε πολλές φίλες μου και αυτός ήταν ο λόγος. Πήγε με άλλες φίλες μου. Την έπεφτε σε φίλες μου και ήθελε να χωρίσει σε μένα για να τα φτιάξει με άλλες. Σε έχουν κερατώσει? Μία φορά μία πρώην είχε πάει με άλλους 2 και μετά μου στέλνει μήνυμα ότι θέλει να τα ξαναβρούμε, κάτι τέτοια. Και μετά πήγα άλλο εγώ, Πήγες με φίλη της? την αδερφή της μετά. Με την αδερφή της? Το έμαθε και με έκανε μπλοκ μετά. Δεν είναι λίγο πουτάνα, εντάξει. Γενικά όλη η οικογένεια τα έχει παίξει λίγο εκεί. Δεν έχω κερατώσει ακριβώς. Τα βρήκα με έναν πρώην μου, με τον οποίο κάναμε πολύ καιρό κάτι και ήμασταν μαζί. Και με το που τα βρήκαμε, άρχισα να μιλάω με έναν άλλον που μιλούσαμε και παλιά. Ήταν αποθυμένο αυτός που ξαναμίλησα. Ναι, μου είχε μείνει. Και τελικά το τελείωσα στο πρώην μου, επειδή ένιωθα άσχημα. Αφού όμως πρώτα βρέθηκα με αυτόν. Και έκανες κάτι μαζί του ή απλώς βγήκατε? Όχι, απλά βγήκαμε πιο κοντά, αλλά δεν κάναμε κάτι επειδή ένιωθα άσχημα. Ας πούμε, είσαι μια σχέση τώρα και η σχέση σου έβγαινε με μια πρώην του. Ναι. Αλλά δεν κάνανε κάτι, θα σε πείραζε? Θα τη θεωρούσα ψηλόπατη λίγο. Θα τη χωρούσες Αλλά- δηλαδή, δεν του λέγες κάτι? Φυσικά και θα του έλεγα. Απλά το έκανα. Ήταν Θα το ξανακάνες? Όχι, δεν θα το ξανάκανα. Μην κάνετε τέτοια. Έχεις κερατώσει ποτέ? Όχι, αλλά μία φίλη μου τα είχε με έναν τυπά 4 μήνες. Ανακάλυψε πως ο τυπάς είχε παράλληλη σχέση. Την ώρα που μίλαγε μαζί της, μίλαγε παράλληλα κλείσει με την άλλη κοπέλα και είχε το ένα κινητό εδώ και το άλλο Τι κινητό. λες, δηλαδή ταυτόχρονο chatting? Ναι. Και πώς κατέληξε αυτό? Είναι ακόμα μαζί. Τελικά χώρισε τη μία και μετά παρακαλούσε την άλλη, τη φίλη μου δηλαδή. Τελικά είναι ακόμα μαζί. Χωρίζουν και τα ξαναφτιάχνουν και είναι ακόμα μαζί. Το ξέρει αυτό τι έχει συμβεί? Ναι, το ξέρει. Και είναι ok με αυτό? Όχι, τον χώρισε, αλλά το έκανε επειδή την αγαπούσε. Μήπως είναι αυτή η φίλη σου εδώ? Δεν φλάκα. Θα το κόψουμε αυτό. Πιστεύεις ότι κερατώνουν πιο πολύ αγόρια ή κοπέλες? Πιστεύω και οι δύο. Δηλαδή είναι ανάλογα την κατάσταση. Αλλά θα έλεγα κοπέλες. Το μετάνιωσες το κερατό που έδωσες? Όχι, στα αρχίδια μου. Πιστεύεις ότι απατάνε πιο πολύ οι γυναίκες ή οι άντρες? Κοπέλες στο πολύ μου. Λόγω εμπειρίας το λες? Ναι, γιατί ξέρω εγώ μπορεί να μην τους άρεσε κάτι, ξέρω εγώ, κάτι φασιλιακά. Ξέρω εγώ, οι άντρες είναι πιο πολύ, ξέρω εγώ έτσι. Δεν απατάνε πολύ. Κερατώνουν πιο πολύ αγόρια ή κοπέλες? Τα αγόρια κερατώνουν, πιστεύω. Γιατί? Το βλέπουν πιο ωραίοι και λένε αυτή είναι καλύτερη από αυτή που έχω, οπότε θα κάνω κάτι με αυτήν, δεν με νοιάζει και δεν το μετανιώνουν και ποτέ. Πιστεύεις ότι κερατώνουν πιο πολύ τα αγόρια ή οι κοπέλες? Αν είσαι σε σχέση που είναι τοξική, μπορεί να κερατώσουν και οι δύο. Αλλά πιο πολύ νομίζω τα αγόρια. Και πώς το έμαθες ότι σε κεράτωσε? Μου το είπαν τα κορίτσια και το έμαθα και από τον κολλητό του. Δηλαδή ο κολλητός τον κάρφωσε σε σένα? Ναι, και επειδή μετά είχαμε σχέση με τον κολλητό του. Δηλαδή το πέδωσες αυτό που σου έκανε? Ναι, Σκληρό. δεν πειράζει, θα το περάσει. Εσύ πιστεύεις ότι απατάνε πιο πολύ κοπέλες ή αγόρια? Πιο πολύ νομίζω τα αγόρια. Θα δίνεις μια δεύτερη ευκαιρία να σου στείλει ξανά η πρώην σου? Ανάλογα την κοπέλα, εντάξει. Ανάλογα πώς έχουμε. Αν σου στείλει η συγκεκριμένη πρώην? Με καμία. Με τίποτα, Με τίποτα. Πιστεύεις ότι απατάνε πιο πολύ αγόρια ή κοπέλες? Κοπελούες νομίζω. Ήταν πέρα από κοπελούες. Επειδή θέλουν πιο όμορφο κοπελούι. Με λεφτά. Πιστεύεις ότι απατάνε πιο πολύ αγόρια ή κοπέλες? Στην κοινωνία που ζούμε και τα δύο. Και τα δύο, full. Απλά, άμα άλλος δεν θέλεις να το μάθει, δεν θα το μάθει ποτέ. Εσύ θα πατήσεις ποτέ? Όχι. Όταν θα μπω στη λογική ότι θέλω να κάνω κάτι με άλλο, απλά θα το κόψω. Το έχεις σκεφτεί όμως να το κάνει, έστω και για λίγο να σου πέρασε από το μυαλό? Όχι, γιατί κάνω focus στον άλλον.